Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος από το Baby All και σήμερα θα μιλήσουμε για τα καθίσματα αυτοκινήτου και πιο συγκεκριμένα για την πρώτη κατηγορία καθισμάτων, τα βρεφικά καθίσματα, αυγουλάκια όπως τα λέμε. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια πραγματάκια. Τα συγκεκριμένα καθίσματα λοιπόν είναι τα μόνα καθίσματα τα οποία δεν έχουν ενσωματωμένη τη βάση Isofix. Όσα βέβαια δένονται με Isofix από αυτά. Εδώ η βάση Isofix είναι προαιρετική. Την παίρνουμε αν θέλουμε. Γιατί όλα αυτού του τύπου τα καθίσματα μπορούν να δεθούν με την ζώνη του αυτοκινήτου. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι η βάση Isofix για το συγκεκριμένο καθισματάκι. Η βάση Isofix είναι αυτή εδώ πέρα. Είναι ξεχωριστή μόνη της και μπορούμε να κουμπώσουμε εύκολα επάνω το καρεκλάκι μας. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε ένα καθισματάκι αυτοκινήτου αυγουλάκι στο αυτοκίνητο, είτε με βάση Isofix, είτε με τη ζώνη. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς τοποθετούμε τη βάση Isofix. Πριν όμως σας δείξω πώς τοποθετούμε τη βάση Isofix, ας δούμε πού βρίσκονται αυτά τα Isofix που λένε όλοι. Το Isofix ουσιαστικά είναι δύο σιδεράκια, 1, 2, τα οποία υπάρχουν μεταξύ της πλάτης και του καθίσματος του αυτοκινήτου και σε άλλα αυτοκίνητα είναι φανερά, όπως είναι εδώ πέρα στο συγκεκριμένο, και σε άλλα θα πρέπει να βάλουμε το χέρι μας εδώ στην εγκοπή και να ψάξουμε για το συγκεκριμένο σιδεράκι. Προχωρώντας στη βάση, αυτό το οποίο κάνουμε αρχικά είναι να ανοίξουμε πλήρως τους βραχίονες πίσω. Και έπειτα, αφού το ευθυγραμμίσουμε με τα σιδεράκια του Isofix, το σμπρώχνουμε για να κουμπώσει. Μόλις κουμπώσει, βλέπουμε ότι οι οδηγοί γίνονται πράσινοι. Προχωρώντας, θα πρέπει το ποδαρικό να το πατήσουμε ώστε να φτάσει στο πάτωμα και να γίνει και αυτό πράσινο. Μετέπειτα τοποθετούμε το καθισματάκι μας. Το κάθισμά μας λοιπόν έρχεται και κουμπώνει ακριβώς στις εγκοπές. Μόλις τοποθετηθεί το κάθισμα, βλέπουμε ότι και εδώ οι οδηγοί γίνονται πράσινοι. Σημειώστε πως σε όλες τις βάσεις διαφορετικών εταιρείων, διαφορετικών καθισμάτων, οι οδηγοί μπορεί να βρίσκονται κάπου αλλού. Στη συγκεκριμένη βάση έχουμε και περιστροφή, για να μπορούμε πιο εύκολα να βάζουμε και να βγάζουμε το παιδί. Ήρθε η ώρα τώρα να δέσουμε το καθισματάκι με την ζώνη του αυτοκινήτου. Η πρώτη μας κίνηση είναι να τραβήξουμε έξω όλη την ζώνη. Αυτό εδώ πέρα θα μας διευκολύνει περισσότερο για την πρόσδεση του καθίσματος. Αφού βγάλουμε όλη τη ζώνη, πηγαίνουμε και κουμπώνουμε απευθείας εδώ κάτω. Εφόσον κουμπώσουμε, περνάμε το μέρος αυτό στις σχισμές που έχει το κάθε καθισματάκι. Εφόσον τις περάσουμε στις σχισμές, αυτό το οποίο περισσεύει, πάμε και το περνάμε από πίσω και το βάζουμε συνήθως σε αυτό εδώ πέρα, σε αυτή την εγκοπή που υπάρχει πίσω στο καθισματάκι. Έπειτα σφίγγουμε και το καρεκλάκι μας είναι έτοιμο προς χρήση. Και αν δέσουμε το καθισματάκι μας με αυτούς εδώ πέρα τους τρόπους σωστά, μπορούμε να έχουμε καλές και ασφαλείς βόλτες. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, γράψε μας στα σχόλια τι άλλο θα ήθελες να μάθεις για τα καθίσματα αυτοκινήτου.